γνωρίζατε πως υπάρχουν πολλοί τρόποι για να βελτιώσετε την κυκλοφορία του αίματος. Η καρδιά σας είναι ο μυς που ξεκινά τη διαδικασία του κυκλοφορικού συστήματος, στέλνοντας αίμα σε όλα σας τα όργανα. Η καλή κυκλοφορία του αίματος βεβαιώνει ότι το οξυγόνο και οι θρεπτικές ουσίες ξεκινούν τη σωστή μετακίνησή τους σε όλα τα κύτταρα του σώματός σας. Είναι εύκολο να δείτε γιατί είναι πολύ σημαντικό να βελτιώσετε την κυκλοφορία του αίματος υιοθετώντας ορισμένες καλές συνήθειες. Παρότι υπάρχουν πολλοί παράγοντες οι οποίοι εμπλέκονται, υπάρχουν κάποιες φυσικές θεραπείες που μπορούν να σας βοηθήσουν να την κάνετε να λειτουργεί σωστά. Σήμερα, θα θέλαμε να μοιραστούμε κάποιες θεραπείες με βότανα οι οποίες έχουν την ικανότητα να αποτρέψουν τις θρομβώσεις, τους κύρσους και άλλες διαταραχές που σχετίζονται με τη φτωχή κυκλοφορία του αίματος. Δοκιμάστε τες. 1 τσάι σπηρέας. Η σπηρέα είναι ένα βότανο το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει να διατηρήσετε σε καλή κατάσταση την κυκλοφορία του αίματος. Αυτό επειδή περιέχει φλαβονοειδή που προστατεύουν το αίμα και τις αρτηρίες. Τα αντιοξυδωτικά της βοηθούν την αποτροπή της συσσόρευσης πλάκας στις αρτηρίες σας ενώ διεγείρουν την εξουδετέρωση των τοξινών από το σώμα σας. Συστατικά. 1 κούπα νερό, 250 ml. 2 κουταλάκια του γλυκού άνθη και φύλλα σπηρέας. Παρασκευή. Ζεστάνετε 1 κούπα νερό και φτιάξτε ένα τσάι με τα άνθη και τα φύλλα σπηρέας. Αφήστε τα να μουλιάσουν για 10 λεπτά. Έπειτα, σουρώστε και πιείτε το. Τρόπος κατανάλωσης. Αν έχετε προβλήματα με την κυκλοφορία του αίματος, πίνετε 2 με 3 σκούπες από αυτό το τσάι την ημέρα. 2 τσάι από φλοιό ιτιάς. Ο φλοιός σιτιάς είναι το τελειότερο βότανο για τη βελτίωση της κυκλοφορίας του αίματος και την προστασία της καρδιάς. Οι δυνάμεις του αυτές οφείλονται στο σαλικυλικό οξύ του βοτάνου, ένα από τα κύρια συστατικά της ασπιρίνης. Συστατικά. 1 κουταλάκι του γλυκού φλοιό ιτιάς, 5 γραμμ. 1 κούπα νερό, 250 ml. Παρασκευή. Προσθέστε τον φλοιό ιτιάς σε 1 κούπα με βραστό νερό και αφήστε τον να μουλιάσει για 10 λεπτά. Τρόπος κατανάλωσης. Αφού σουρώσετε το έγχημα, πίνετε 1 φορά την ημέρα. Σημείωση: αυτή η θεραπεία δεν θα πρέπει να χρησιμοποιείται από οποιονδήποτε έχει αλλεργία στην ασπιρίνη, έλκη ή άσθμα. 3 τσάι από δεντρολίβανο και μελισσόχορτο. Το τσάι από δεντρολίβανο και μελισσόχορτο είναι τέλειο για το κυκλοφορικό σας σύστημα. Σας βοηθάνει, αντιμετωπίσετε τους κύρσους, τις ευριαγγείες και άλλα προβλήματα με φλεγμονές που σχετίζονται με τη φτωχή ροή του αίματος. Συστατικά. 1 κουταλάκι του γλυκού δεντρολίβανο, 5 γραμμ. 1 κουταλάκι του γλυκού μελισσόχορτο, 5 γραμμ. 1 κούπα νερό, 250 ml. Παρασκευή. Προσθέστε το δεντρολίβανο και το μελισσόχορτο σε 1 κούπα με βραστό νερό. Σκεπάστε και αφήστε τα να μουλιάσουν για 10 λεπτά. 4 τσάι από γκίνγκο μπίλομπερ. Αυτό το βότανο αποτελεί μια από τις δημοφιλέστερες θεραπείες για τη θεραπεία προβλημάτων με την κυκλοφορία του αίματος και τις φλεγμονές. Έχει διουρητικές ικανότητες οι οποίες βοηθούν με την κατακράτηση υγρών και τα αντιοξυδωτικά του είναι καλά για την εξουδετέρωση των τοξινών και της χολυστερίνης από το σώμα σας. Συστατικά. 1 κούπα νερό, 250 ml. 1 κουταλιά της σούπας γκίνγκο μπίλομπα, 10 γραμμ. Παρασκευή.
Βάστε το νερό και προσθέστε το γκίνγκο μπίλομπρο. Αφήστε το να κρυώσει για 10 λεπτά και έπειτα σουρώστε το. Τρόπος κατανάλωσης. Πίνετε το πρωί, καθημερινά. Διαβάστε και αυτό το άρθρο. 4 σμούδις μπανάνας για την καταπολέμηση της κατακράτησης υγρών και αδυνάτισμα. 5 τσάι από εκουιζέτο. Πασίγνωστο για τις διουρητικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του, το εκουιζέτο είναι εκπληκτικό βότανο για την αντιμετώπιση παθήσεων που σχετίζονται με το κυκλοφορικό σύστημα. Τα μέταλλα που βρίσκονται το βοηθούν στην αποτροπή της κατακράτησης υγρών και αποκαθιστούν την καλή κυκλοφορία του αίματος, ειδικά στο κάτω μέρος του σώματος. Καθαρίζει επίσης τις αρτηρίες σας, αποτρέποντας τη συσσόρευση της χολυστερίνης. Συστατικά. 1 κούπα νερό, 250 ml. 1 κουταλιά της σούπας εκουιζέτο, 10 γραμμ. Παρασκευή. Βάλτε το νερό σε μια κατσαρόλα και ζεστάνετε το. Μόλις βράσει, προσθέστε το εκουιζέτο και βάλτε τη φωτιά στο χαμηλό. Αφήστε το να μαγειρευτεί για 2 λεπτά και έπειτα αφαιρέστε το από τη φωτιά. Αφήστε το να κρυώσει έως ότου βρεθεί σε κατάλληλη θερμοκρασία προς κατανάλωση. Σουρώστε και σερβίρετε. Τρόπος κατανάλωσης. Πίνετε 2 με 3 σκούπες από το τσάι του εκουιζέτο αν έχετε προβλήματα με την κυκλοφορία του αίματος. Επαναλάβετε για 2 συνεχόμενες εβδομάδες, ή εναλλακτικά πίνετε το 3 φορές την εβδομάδα. Αισθάνεστε πως πρέπει να βελτιώσετε την κυκλοφορία του αίματος, αν υποφέρετε από πόνο στα άκρα σας ή αν έχετε παρατηρήσει κύψους στα πόδια σας, διαλέξτε μία από τις παραπάνω φυσικές θεραπείες και αποκαταστήστε την καλή κυκλοφορία του αίματος. Να είστε συνεπείς και να συνοδεύετε τις θεραπείες με μια καλή διατροφή και άσκηση.